Ξεκίνησε, ωραία. Καταρχάς, εγώ το έχω ήδη αραιώσει αυτό. Αλλά θέλει κι άλλο. Ζαφυρία, σε παρακαλώ, πάνω στο τραπέζι είναι μία λοσιόν. Δυστυχώς δεν είχα καθαρό. Πήγα στο φαρμακείο να πάρω και δεν είχανε. Ήσουνα ήδη εδώ, ένιωσα και το σκέφτηκα. Αλλά ήρθα και είδα ότι είστε στο πάρκινγκ. Ναι, λοσιόν, είναι ο πνεύματος. Λοσιόν δεν είναι μια μαλακτική. Είναι πολλά πράγματα η λοσιόν. Ναι, είναι μεταξύ πολλών και η μαλακτική. Όμως είσαι σε καλό δρόμο, αν μας σκέφτεσαι τη μαλακτική. Και με προσοχή να περάσουμε μόνο το ζωγραφισμένο όσο γίνεται. Όχι με παχύ στρώμα να υποθέσω. Όχι. Θέλει λεπτό στρώμα και αραιό. Άρα αυτό το χρυσό που θα περάσετε θα το κάνετε με αυτό το παχματάκι. Όχι. Απλά το έφερα να το δείτε. Κοίταξε, υπάρχει και το ένα και το άλλο. Εγώ δεν το έχω, το περνάω στην αρχή. Έχουν και τα δύο κινδύνους. Άλλο κίνδυνο έχει το να το περάσει στην αρχή, άλλο κίνδυνο το να το περάσει στο τέλος. Αυτό δεν ήταν καλό, αλλά δεν μας πειράζει κιόλας. Αυτό είναι το φυσικό του χρώμα, έτσι. Ναι, έτσι. Λοιπόν, εάν το περάσεις στην αρχή, μετά θέλει προσοχή στη ζωγραφική. Να μην πατήσει πάνω στο χρυσό, γιατί μπορεί να το χαλάσεις. Εάν το περάσεις στο τέλος, θέλει να έχει στεγνώσει αρκετά καλά το αυγό, ούτως ώστε να μην κολλήσει πάνω στο αυγό το χρυσό. Πράγμα το οποίο μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολα. Οπότε, αν αποφασίσεις τι θέλεις να ρισκάρεις και το κάνεις. Αν το κάνουμε στο τέλος, γίνεται πρώτα να έχουμε ζωγραφίσει από το Στέφανο και μετά να το κάνουμε. Όχι, δεν θα το ζωγραφίσεις από το Στέφανο, θα το αφήσεις ζωγράφιστο, θα περάσει τη γομαλάκα σου και θα περάσεις μετά από πάνω το χρυσό. Απλά πρέπει να στεγνώσει καλά, αυτό είναι το θέμα. Αυτό εδώ πέρα. Σου μπήκε ενόπνευμα στο μάτι. Ωραία. Όχι, δεν περνάμε ένα, περνάμε σίγουρα 3-4 γιατί πρέπει να μονωθεί καλά, αλλά πρέπει και να στεγνώσει πρώτα λίγο. Θέλει λίγο χρόνο να στεγνώσει. Εντάξει, να πάρει λίγο, περιμένει εκεί. Καθαρίζει το μάτι της. Το αφήνουμε 2 λεπτά να στεγνώσει. Η μεξιό νερού είναι αυτή. Επίσης, αραιών, υπάρχει σε διάφορες εκδοχές. Υπάρχει τρίωρου, μονόρι, μισάωρη και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Τι σημαίνει αυτό? Πρέπει να την αφήσεις τόση ώρα όση να γράφει το κουτί, να στεγνώσει και μετά κολλάς το χρυσό από πάνω. Όχι όσο είναι υγρή. Δεν έχει κολλητική δύναμη όσο είναι υγρή. Πρέπει να στεγνώσει. Άρα, συγγνώμη για να δω. Περνάμε 3-4 χέρια από την υπομονή. Ναι, θα το ξύσουμε μετά, θα το δείτε στη διαδικασία. Και μετά περνάμε αυτό, έτσι. Ναι. Θέλει και αυτό ανάλυση 1 προς 1. 1 προς 1 με το νερό. Ναι. Χοντρικά το 1 προς 1 και παραπάνω να το αραιώσει, απλά γίνεται πιο αραιή και μπορεί να χρειαστεί να περάσεις και ένα δεύτερο χέρι. Αυτό. Μιξιόν. Γαλλιστή. Το αφήνουμε και αυτό λίγο να στεγνώσει. Προσοχή στο πινέλο, η γομαλάκα το καταστρέφει άμα δεν το πλύνουμε αμέσως και καθαρό ενόπνευμα πλένεται. Για να τη διαλύσει εντελώς και να φύγει.
Τι ώρα είναι, έχουμε ώρα. 7 και 4. Αυτή είναι το 20 λεπτό. Και είναι πιο καλή. Οι άλλες είναι λίγο αδύναμες. Όσο περισσότερο χρόνο θέλει, τόσο πιο αδύναμη είναι σαν κόλλα. Και το μυστήριο που περνάμε σε πολλά χέρια. Όχι. Ένα. Άμα είναι σωστά αραιωμένη, δεν χρειάζεται άλλο. Φεύγετε. Στο καλό. Καληνύχτα. Ναι, ναι, ναι. Στο καλό, γεια σας. Γεια σου, κορίτσι μου. Λοιπόν, αρκεί. Είναι το μιξιόν ή η μιξιόν? Ξένη λέξη είναι τώρα, τι να σου πω, είναι κόλλα ή μιξιόν, φαντάζομαι. Αν απευθύνεσαι σε μια κόλλα. Είναι πιο... παίζει ρόλο μικρότερο χρονικού διαστήματος. Ναι, είναι πιο δυνατή η 20 λεπτό. Οπότε καλύτερα αυτή, να τελειώνεις μια έξω. Ναι, είναι πιο δυνατή. Ενώ η τρίωρη πρέπει να περιμένεις τώρα 3 ώρες για να τη στεγνώσει και δεν είναι τόσο καλή κόλλα. Η μισάωρη είναι πολύ καλύτερη. Τώρα που έχετε ζωγραφίσει, θα βάλετε χρυσό. Ναι. Εδώ πάνω. 18 καράτη, 24. Λοιπόν, θα τα αφήσουμε 5 λεπτά. Κανονικά μετά πρέπει... τώρα είπατε κουβέντα μεγάλη. Νομίζω πως έχω και από τα δύο εδώ. Έχω 18 και 22. 22. Αυτό που είναι το ημιτασιόν υπάρχει... Το ημιτασιόν δεν κάνει. Το ημιτασιόν είναι χαλκός, ο οποίος μετά από λίγο πρασινίζει. Οξυδώνεται δηλαδή. Το προστατεύει λίγο το βερνίκι που θα βάλεις από πάνω, αλλά όχι για πολύ. Μετά από λίγο καιρό οξυδώνεται. Επίσης μπορείς να πάρεις ελεύθερο χρυσό. Αυτό δεν είναι ελεύθερο, είναι φύλλα χρυσού. Ναι, αφήνω. Αυτό λευκό, 12 καράτια είναι αυτό. Α, αυτό είναι λευκό. Τι είναι τα καράτια? Όχι, αυτό δεν το θέλω. Είναι λευκό χρυσός. Μας κάνει. Τι σας έλεγα, υπάρχει και ελεύθερο χρυσό, το οποίο βέβαια είναι λίγο πιο δύσκολο. Πρέπει να έχεις κατάλληλη, υπάρχει ένα χτένι, ένα εργαλείο. Λευκό χρυσό πάντα ήθελα. Είναι άσπρο, σαν χρυσνασίμι. Κοίτα το Ναι, δαχτυλίδι σαν μου, να αυτό είναι σήμει. λευκό χρυσό. Πλατίνα, δεν είναι χρυσό, είναι πλατίνα, έτσι λέγεται. Το λένε λευκό χρυσό γιατί έχει παρόμοια χαρακτηριστικά με το χρυσάφι. Αυτό εδώ είναι 22 καράτια. Και αυτό. Λοιπόν, αυτό θα χρησιμοποιήσουμε, είναι λίγο πιο... Είσαι πελούσιος δηλαδή. καλό. Τι είναι τα καράτια? Με τόσο χρυσό. Ξέρεις πόσο είναι αυτό, μερικά γραμμάρια. Είναι πάρα πολύ λεπτά τα φύλλα αυτά. Πάρα πολύ λεπτά. Η καθαρότητα του μετάλλου Α, και των πολύτιμων λίθων. Τι θέλω να σου πω, ναι, θέλει ένα ειδικό χτένι να έχεις, ένα εργαλείο που το πιάνεις και το ακουμπάς επάνω. Για εμάς που είμαστε... Είναι, νομίζω, πιο καλύτερα. βολικά. Ναι, είναι πιο βολικά. Σαφώς πιο βολικά. Και περνάμε ξανά γονολάκια πάνω από το χρυσό, όχι. Επίσης, Πες το. γίνεται κάποιος να βάλει πολλά φύλλα από πάνω. Όχι, στο κολλητό βάζεις μία στρώση μόνο. Στο στυλβωτό, στην άλλη τεχνική που σας έλεγα, βάζεις πολλά για να πετύχεις το αποτέλεσμα που χρειάζεσαι. Μας κάνεις. Thank you. Εδώ είναι 2-3, θα τα χρησιμοποιήσουμε πρώτα. Λοιπόν, χιλιάρι, γυαλόχαρτο, νερού, χιλιάρι. Λίγο ίσα ίσα να φύγει ό,τι μπορεί να έχει πάνω γρέζο για να κολλήσει καλά το χρυσό.
πάμε. Δεν έβγαλε πολλά πράγματα. Αλλά άρα... Λίγα πράγματα, λίγα, πολύ λίγα. Θα πάρω ένα ποτηράκι. Μιξιό περάσαμε εδώ. Τώρα θα περάσω. Αλλά θα ψήνουμε πριν το τρίτη. Τρίτη και μετά με μιξιό. Ένα χέρι περνάμε από τη Μιξιόν, δεν χρειάζεται παραπάνω. Στο φως φαίνεται αν κάπου δεν έχεις περάσει. Γιατί η Μιξιόν γυαλίζει. Εντάξει. Έλα, πού είσαι? Ωραία. Τι ώρα είναι? 24. 24, ωραία. Κρατήστε και 20 λεπτά να περάσουμε και το χρυσό.